Γεια σας, είμαι η Ντέμπι και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Λόγω του Πάσχα, για ακόμα μία φορά θα φτιάξουμε αυγό. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούργιο βίντεο. Όπως πάντα, όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε κάτω από το βίντεο στην περιγραφή και πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε σήμερα. Ένα αυγό κεραμικό με τη βάση του. Μερικά καλούπια. Εάν δεν έχετε, στο προηγούμενο βίντεο έχω δείξει πώς να φτιάξετε τα δικά σας καλούπια, το Aging Effect και χρώματα κοιμωλίας. Θα βάψω πρώτα όλο το αυγό με μαύρο χρώμα κοιμωλίας. Και τη βάση επίσης. Τα αφήνω να στεγνώσουν. Και τώρα θα φτιάξω το μείγμα μου με τη σκόνη Aging Effect και χρώμα κοιμωλίας. Θα χρειαστώ μια κουταλιά της σούπας από τη σκόνη και 2 κουταλιές περίπου χρώμα κοιμωλίας. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά μέχρι να διαλυθεί η σκόνη με το χρώμα και με ένα σκληρό πινέλο ταμπονάρω με μικρά χτυπήματα. Αφήνω αρκετή ποσότητα, ξεκινάω από την κορυφή και προχωράω προς τα κάτω. Δεν θα γεμίσω ολόκληρο το αυγό με υλικό, θα το φτάσω περίπου μέχρι τη μέση. Το ίδιο θα κάνω και στη βάση. Είναι σημαντικό η ποσότητα που αφήνετε να είναι αρκετή. Το αφήνουμε να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα πάρω το όσλο και πάλι με ένα σκληρό πινέλο με γουρουνότριχα. Στην ουσία θα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου. Σε άλλα σημεία θα το κάνω με μικρά χτυπήματα και σε άλλα σημεία βάφοντας απλά. Ο λόγος που το κάνω έτσι είναι γιατί θέλω να διαφανίζει το χρώμα μου, να φαίνεται δηλαδή το μαύρο από κάτω και με αυτό το συνδυασμό χρωμάτων θα έχουμε ένα πολύ ωραίο εφέ πέτρας. Σημαντικό είναι να αφήνετε το χρώμα να διαφανίζει λίγο, δηλαδή να φαίνεται πάντα το μαύρο από κάτω. Πριν στεγνώσει πολύ καλά, με ένα μωρομάντιλο τρίβω σε ορισμένα σημεία για να διαφανίσει ακόμα περισσότερο. Κάνω ένα είδος παλαίωσης. Βλέπετε ότι εδώ σε αυτά τα σημεία έχει διαφανίσει περισσότερο. Με τον ίδιο τρόπο θα βάψω και τη βάση του αυγού. Βλέπετε πόσο ωραία φαίνεται πάνω στα ανάγλυφα το χρώμα το δεύτερο. Το αφήνουμε να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα με μια σπάτουλα ξύνω την επιφάνεια του αυγού με μικρές και γρήγορες κινήσεις για να κάνω παλαίωση. Και ορίστε το αποτέλεσμα. Τώρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω ορισμένα καλούπια. Δυστυχώς δεν υπάρχουν πλέον όλα τα καλούπια στην αγορά και θα τα γεμίσω με τον πυλό Do and Dry. Πρώτα απ' όλα θα χρησιμοποιήσω το καλούπι με τα λουλούδια, το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή. Είναι το μόνο που έχει μείνει, για να είμαι ειλικρινής. Εδώ το σημαντικό είναι, επειδή το καλούπι αυτό είναι πάρα πολύ βαθύ, είναι πολύ σημαντικό να πιέσετε πολύ καλά τον πυλό προς τα μέσα. Αφαιρώ τον πυλό από το καλούπι
και ορίστε το λουλούδι μας. Θα φτιάξω 4-5 λουλούδια και θα δω αν θα τα χρησιμοποιήσω όλα στο τέλος. Τώρα θα φτιάξω τη βάση για τα λουλούδια μας. Εδώ και πάλι δεν έχει σημασία τι καλούπι θα χρησιμοποιήσετε. Μπορεί να είναι και ξυλόγλυπτο αν δεν έχετε κάποιο καλούπι. Θα χρειαστώ 2 τέτοια στοιχεία, οπότε θα φτιάξω 2 καλουπάκια. Γυρνάω ανάποδα το καλούπι και πολύ προσεκτικά αφαιρώ τον πυλό από μέσα. Ορίστε και το αποτέλεσμα. Τώρα θα φτιάξω μερικά φύλλα. Στο προηγούμενο βίντεο σας έδειξα πώς μπορείτε να φτιάξετε φύλλα χωρίς τη χρήση καλουπιών. Εδώ, επειδή θα χρειαστώ πάρα πολλά φυλαράκια, εγώ θα τα φτιάξω με το καλούπι, αλλά όπως είπα και προηγουμένως, δυστυχώς δεν υπάρχουν στην αγορά. Εάν βρείτε τέτοια καλουπάκια, είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Φτιάχνω φυλαράκια σε διάφορα μεγέθη. Πριν στεγνώσει ο πυλός στο στοιχείο που θα χρησιμοποιήσουμε σαν βάση για τα λουλούδια μας, θα το βάψω με μαύρο χρώμα κυμολίας. Επειδή είναι καμπύλη η επιφάνεια του αυγού, δεν θέλω να έχει στεγνώσει τελείως ο πυλός. Στεγνώνω το χρώμα και με μια κόλλα χειροτεχνίας κολλάω το στοιχείο επάνω στο αυγό. Περιμένω μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να στεγνώσει και θα φαίνεται κάπως έτσι. Τώρα θα πάρω το Άμστερνταμ, το οποίο είναι ένα ροζ πολύ απαλό χρώμα, και θα βάψω τα λουλούδια μου, τα οποία, προσέξτε, πρέπει να έχουν στεγνώσει πάρα πολύ καλά και χρειάζονται τουλάχιστον 24 ώρες για να στεγνώσουν πολύ καλά. Βάφω λοιπόν με Άμστερνταμ τα λουλούδια μου και μετά κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου με το κόκκινο χρώμα για να τα τονίσω ακόμα περισσότερο. Και ειδού το αποτέλεσμα. Με βρυξέλλες θα βάψω τα φυλαράκια μου. Δεν θέλω ένα πολύ έντονο πράσινο χρώμα αυτή τη φορά για τα φυλαράκια μου, οπότε θα τα βάψω με βρυξέλλες. Τώρα θα κολλήσω και πάλι με την Media Gloss Gel Paste, η οποία στην ουσία είναι σαν το Heavy Body. Είπα και στα προηγούμενα βίντεο ότι κολλάω με αυτή την πάστα γιατί δεν χρειάζεται να περιμένω. Δοκιμάζω στο περίπου που θέλω να κολλήσω τα φύλλα μου και τα λουλούδια μου και μετά προσθέτω την πάστα και τα κολλάω κανονικά. Καλό είναι δηλαδή να έχετε μια γενική εικόνα του πώς θέλετε να κολλήσετε τα στοιχεία σας. Και φυσικά συνεχίζω μέχρι να μου αρέσει το αποτέλεσμα. Πρέπει να σας ομολογήσω ότι αυτό το αυγό το είχα κάνει σεμινάριο πριν την καραντίνα και τα αυγά των κοριτσιών βγήκαν πολύ πιο ωραία από αυτό το αυγό, γιατί γενικά κάθε φορά ένα έργο όταν το φτιάχνουμε πάρα πολλές φορές μπορούμε να το εξελίξουμε και να προσθέσουμε και άλλα στοιχεία και άλλα πράγματα, οπότε έγιναν πολύ διαφορετικά και πολύ πιο ωραία τα αυγά των κοριτσιών. Και αυτό θα είναι το αποτέλεσμά μας.
Τώρα ξανά θα πάω με τις Βρυξέλλες και με ένα σκληρό πινέλο γουρουνότριχα, με σκληρές τρίχες δηλαδή, θα κάνω την τεχνική του στεγνού πινέλου επάνω στο στοιχείο που είναι μαύρο, γιατί δεν θέλω να φαίνεται έτσι μαύρο. Η ποσότητα χρώματος που θα χρησιμοποιήσω είναι ελάχιστη, πολύ λίγο. Στεγνό πινέλο λοιπόν πάνω στο στοιχείο που είναι μαύρο, για να το φωτίσουμε. Πρώτα με Βρυξέλλες και μετά με Άμστερνταμ, γιατί θέλω όλα τα χρώματα που έχω χρησιμοποιήσει να δέσουν μεταξύ τους. Με τον ίδιο τρόπο, ελάχιστη ποσότητα και την τεχνική του στεγνού πινέλου. Τονίζω τα ανάγλυφα που έχει επάνω το στοιχείο του πυλού. Και λίγο μαύρο σε ορισμένα σημεία και αυτό θα είναι το αποτέλεσμα. Πάλι την ίδια διάφανη πάστα για να κολλήσω το αυγό με τη βάση. Μπορείτε να το κάνετε και με heavy body gel. Κρατάω για μερικά δευτερόλεπτα και το αυγό μας είναι έτοιμο. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Κάντε like, subscribe, κοινοποίηση, πατήστε και το καμπανάκι να σε έρχονται ενημερώσεις για κάθε καινούριο βίντεο και θα σας δω την επόμενη φορά. Γεια σας!